فيما بين البلدين. Αυτές οι σχέσεις καλής γειτονίας είναι τελικά όλη η ουσία των αρχών και των προβλέψεων του καταστατικού χάρτη του ΟΗΕ. أن علاقات حسن الجوار هذه تنبثق من ميثاق الأمم المتحدة نفسه فيما يتعلق بأواصر الصداقة وعلاقات حسن الجوار المعروفة عالمياً. Στον οποίο καταστατικό χάρτη του ΟΗΕ εδώ και δεκαετίες, αλλά και σήμερα, η ανθρωπότητα έχει επενδύσει πάρα πολλές ελπίδες. ميثاق الأمم المتحدة هذا الذي تحاول البشرية الإنسانية الاستثمار من خلال هذا الميثاق منذ قيامه ولحتى هذه اللحظة. Αυτή ωστόσο η υποδειγματική σχέση, κύριε Πρόεδρε, έχει ακόμη περιθώρια βελτιώσεως. فخامة الرئيس هذه العلاقة النموذجية فيما بيننا توجد فيها هوامش كثيرة من أجل أن تتطور بشكل أكبر. Βλέποντας τους εκπροσώπους των κυβερνήσεων των δύο χωρών και αντιλαμβανόμενος τις επόμενες συναντήσεις που θα έχετε στο Πρωθυπουργικό Γραφείο, σκέφτομαι πως αυτό το περιθώριο βελτιώσεως πιάνει μεγάλη γκάμα, μεγάλη θεματική, όπως η ασφάλεια, όπως η ενέργεια, η εκπαίδευση, ο πολιτισμός, και αξίζει τον κόπο όλα αυτά να ενταθούν και να κάνουν τη σχέση μας ακόμη πιο ενδιαφέρουσα, ακόμη πιο γόνιμη. أنا أرى أمامي الأعضاء المحترمين من مجلسي الوزراء في كلا البلدين وما سيجري بعدها من اجتماعات موسعة تهم البلدين وفي مجالات كثيرة ابتداء من الحضارة، الملاحة، التعليم، الثقافة. أرى بأنه هذه أرضية مناسبة جدا من أجل تعميق هذه العلاقات كما نحن نصبو إليها دائما. Ένα άλλο θέμα που αξίζει να αναφερθούμε, κύριε Πρόεδρε, είναι η κατάσταση στην ευρύτερη περιφέρειά μας, στη γειτονιά μας, η οποία εμπνέει πολλές ανησυχίες και που ξέρω πως το ενδιαφέρον της χώρας σας, η οποία ασκεί μεγάλη επιρροή στην περιοχή αυτή της Μεσογείου, στη Μέση Ανατολή, στην Αφρική, η χώρα σας ενδιαφέρεται για την επικράτηση της ειρήνης, ενδιαφέρεται για την επιστροφή των ομήρων, όπως και η δική μας χώρα ενδιαφέρεται για την κατάπαυση του πυρός. Και όλες αυτές οι παραδοχές, όλες αυτές οι παράμετροι αξίζει να συμπεριληφθούν σε μια ανταλλαγή απόψεων για να δούμε πώς οι χώρες μας, που είναι αφοσιωμένες στις αρχές του ειρηνικού διαλόγου και της ειρηνικής συνύπαρξης, πώς οι δυο μας χώρες θα μπορέσουν να συμβάλλουν προς αυτή την κατεύθυνση στην ευρύτερη περιοχή μας. فخامة الرئيس، النقطة الأخرى التي يعني سنركز عليها هي ما يجري في منطقتنا إن كان في المتوسط أو في منطقة الشرق الأوسط. أنا أعرف بأن دولة مصر تلعب دورا كبيرا في هذا السياق. هذه الدولة الكبيرة في المنطقة والتي تسعى من أجل إشاعة أو سيادة السلام في المنطقة وإعادة الأسرى كما نحن نرغب بذلك، وكذلك من أجل يعني ترتيب الأمور بشكل يسمح لنا كبلدين أن نتعاون فيما بيننا وأن نتطلع إلى المستقبل بآفاق وبنظرات متفائلة جدا لمصلحة البلدين والشعبين. Σε μια εποχή τόσο ταραγμένη που καθημερινά δυστυχώς επιβεβαιώνεται αυτός ο χαρακτηρισμός, ακόμη και σήμερα, η Αίγυπτος και η Ελλάδα αποτελούν πυλώνες σταθερότητας και ειρηνικής συνύπαρξης και πρέπει πάντα να συνεννοούνται για να ενισχύσουν αυτή την πλευρά των διεθνών σχέσεων έναντι της άλλης πλευράς, η οποία μόνο ανησυχίες και δυστυχία προκαλεί. مع الأسف نحن نعيش في عالم مضطرب، في عالم تسود فيه القلاقل، ولكن بإمكان كل من مصر واليونان أن يلعبان دورا هاما في هذا السياق، أن نقف بالمرصاد أمام هذه الأمور أو هذه الحوادث، وبإمكاننا أن نقوم بذلك من خلال هذه العلاقات المتميزة، وأن نكون ضد من هؤلاء أو أمام هؤلاء الذين يحاولون أن يثيروا المشاكل أو زعزعة الاستقلال بشكل عام. Με αυτές τις σύντομες σκέψεις, κύριε Πρόεδρε, επιτρέψτε μου να σας ξανακαλωσορίσω στην Αθήνα και στο Προεδρικό Μέγαρο και να ευχηθώ κάθε επιτυχία
στην σημαντική αυτή επίσκεψή σας στη χώρα μας. من خلال هذه الكلمات القليلة والبسيطة فخامة الرئيس أريد أن تسمح لي أن أرحب بكم مرة ثانية هنا في أثينا وفي القصر الرئاسي، وأتمنى لكم إقامة طيبة والنجاح في مهامكم وفي المناقشات التي ستدور روحها بعد قليل.